Κύριε Ηλιόπουλε, καλησπέρα. Το ζήτημα του Airbnb το έχετε βάλει πάρα πολύ ψηλά με στη μέχρι τώρα καμπάνια σας. Γιατί το τοποθετείτε τόσο, γιατί το θεωρείτε τόσο κομβικό? Θέλω να είμαι καθαρός. Η βραχυχρόνια μίσθωση, και λέω βραχυχρόνια μίσθωση γιατί η Airbnb είναι μία από τις πλατφόρμες. Αυτή τη στιγμή αποτελεί ένα πρόβλημα για την πόλη. Δεν σημαίνει ότι είναι ή άσπρο ή μαύρο. Δηλαδή, το γεγονός ότι μέσα στην κρίση κάποιοι μικροϊδιοκτήτες μπορεί να βρήκαν ένα παραπάνω εισόδημα είναι κάτι θετικό. Και μερικές περιοχές τις βοήθησε κιόλας. Αλλά πλέον δεν είμαστε εκεί. Δηλαδή, είμαστε σε μια φάση όπου βλέπουμε ολόκληρες πολυκατοικίες να αγοράζονται από εταιρείες, να διώχνουν τους ένοικους για να γίνει η βραχυχρόνια μίσθωση. Άρα, αυτή τη στιγμή πρακτικά η βραχυχρόνια μίσθωση απειλεί το δικαίωμα στην κατοικία. Και εδώ μπαίνει ένα ερώτημα. Γιατί θα σου πει κάποιος ότι πρέπει να νομοθετήσει η κυβέρνηση. Το οποίο είναι σωστό. Το ερώτημα είναι: ο Δήμος όμως έχει γνώμη? Γιατί ο Δήμος της Αθήνας σήμερα δεν έχει γνώμη. Και ο Δήμος της Αθήνας πρέπει να έχει γνώμη, γιατί το πρόβλημα δεν είναι το ίδιο στην Αθήνα και στην Τρίπολη. Δεν είναι οριζόντιο για όλη τη χώρα. Και άρα εμφανίστηκε περιφερειακά πρώτα. Ναι, ξεκίνησε με πιο τουριστικούς προορισμούς, αλλά στην Αθήνα πλήττει πλέον τον πυρήνα του δικαιώματος στην κατοικία. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν είμαι ο μοναδικός που δυσκολεύτηκε να βρει σπίτι στο κέντρο, γιατί λόγω βραχυχρόνιας μίσθωσης, και όλοι έχουμε ανθρώπους από τη γενιά μας που έχουν μετακομίσει ή έχει χρειαστεί να φύγουν λόγω βραχυχρόνιας μίσθωσης. Εμείς ποιους όρους λέμε? Πρώτον, ότι πρέπει να απαγορευτεί σε νομικά πρόσωπα να κάνουν χρήση της πλατφόρμας, σε εταιρείες. Είσαι εταιρεία, θες να κάνεις τουριστική επιχείρηση, κάνει τουριστική επιχείρηση. Μην χρησιμοποιείς τη βραχυχρόνια μίσθωση. Δεύτερον, πρέπει να μπουν όρια πόσα διαμερίσματα ανάφημοι. Είναι διαφορετικό κάποιος να έχει 1 ή 2 διαμερίσματα στην πλατφόρμα, διαφορετικό κάποιος να έχει 10 και 15 διαμερίσματα. Και το τρίτο είναι το χρονολογικό όριο. Σε αυτό έχουμε και παραδείγματα από όλη την Ευρώπη. Δηλαδή, έχουμε αυτό που λέμε το πλεονέκτημα της καθυστέρησης. Μαδρίτη πρόσφατα, ναι. Το θέμα είναι ότι στην βραχυχρόνια μίσθωση αυτή τη στιγμή, όπως το είπατε, ο Δήμαρχος δεν έχει κάποιο ρόλο. Σε όλο το νομικό πλαίσιο έχει χτιστεί, και θα επιμείνω και λίγο στο Airbnb, γιατί όλη η νομοθεσία χτίζεται γύρω του. Έτσι. Δηλαδή, τα άλλα είναι πολύ πιο μειοψηφικά. Οπότε σκέφτεστε το Δήμο ως ένα είδος συνηγόρου για το θέμα? Το νομοθετικό πλαίσιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή έχει κλείσει την πρώτη φορολογική τρύπα, δηλαδή έβαλε ένα φορολογικό καθεστώς και προβλέπει μια υπουργική απόφαση η οποία θα βάζει τους όρους. Από το 2017 όμως. Ναι. Εμείς πιστεύουμε ότι ο Δήμος πρέπει να διεκδικήσει να βγει αυτή η υπουργική απόφαση και πρέπει να καταθέσει δικιά του πρόταση. Θεωρώ ότι το πιο σωστό μοντέλο θα ήταν να υπάρχουν 2 οριζόντιοι κανόνες, δηλαδή η εξαίρεση των νομικών προσώπων και τα όρια ανάφημη, πόσα διαμερίσματα, αυτό να ισχύει πανελλαδικά, και το ημερολογιακό όριο να είναι στις αρμοδιότητες του Δήμου. Αλλά ακόμα και αν δεν περάσει στις αρμοδιότητες του Δήμου, ο Δήμος πρέπει να έχει νόμη και να πιέσει την κυβέρνηση για να βγει αυτή η υπουργική απόφαση. Ναι, εντάξει. Εδώ πέρα αναγκαστικά πρέπει να σας ρωτήσω και λόγω του δικού σας ρόλου, ότι ως πρώην μέλος της κυβέρνησης, ότι υπήρξε μια ρητή συμφωνία με την Airbnb για την ακύρωση αυτής της απόφασης το 2018. Δηλαδή, αυτό θα σημαίνει ότι θα πρέπει να συγκρουστείτε ενεργά με την πολιτική της κυβέρνησης αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι ειδικά στο ζήτημα της βραχυχρόνιας μίσθωσης είναι κάτι το οποίο με τόσο μεγάλη ένταση προέκυψε τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Οπότε δεν υπήρχε και αυτή η εμπειρία. Αν χρειαστεί να διαφωνήσω ανοιχτά με υπουργό της δικής μου κυβέρνησης, δεν έχω πρόβλημα να το κάνω. Να είμαι καθαρός. Αλλά πιστεύω ότι, γιατί τώρα τρέχει ούτως ή άλλως μια ομάδα εργασίας από το Υπουργείο Οικονομίας όπου μαζεύει τη διεθνή εμπειρία, νομίζω ότι πολύ σύντομα θα υπάρχει ένα πόρισμα που θα κινείται σε αυτή την κατεύθυνση. Αλλά ξαναλέω, αν στο τέλος της ημέρας χρειαστεί να διαφωνήσεις ανοιχτά και να πεις ότι όχι, πρέπει να μπουν αυτά τα όρια, ναι, τότε πρέπει να μπουν. Γιατί για μένα η πρώτη οπτική είναι τα συμφέροντα της πόλης αυτή τη στιγμή. Και η επέκταση του φαινομένου όπως προχωράει, τι Αθήνα θεωρείτε ότι θα δημιουργήσει, πώς θα είναι η Αθήνα μετά από αυτό? Κοιτάξτε λίγο. Αν συνεχίσει έτσι ανεξέλεγκτα. Η Αθήνα αυτή τη στιγμή είναι ένας πολύ καλός τουριστικός προορισμός, γιατί είναι μια ζωντανή πόλη. Και είναι μια ζωντανή πόλη γιατί έχει αυτό που ονομάζουμε μεικτές χρήσεις. Δηλαδή, μπορείς να δεις και στο κέντρο της πόλης και κατοικία και διασκέδαση και εμπορική δραστηριότητα. Αν χάσεις κάτι από αυτά τα τρία, αν πας στη μονοκαλλιέργεια, μακροπρόθεσμα κάνεις κακό και στον ίδιο τον τουρισμό. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή φτιάχνεται μια Αθήνα, ένα τεράστιο τουριστικό Λούνα Πάρκ. Δεν θέλουμε αυτή την Αθήνα. Και δεν θέλουμε προτάσεις οι οποίες κάνουν μια πόλη φιλική μόνο για τους επισκέπτες και τους τουρίστες. Θέλουμε προτάσεις που κάνουν μια πόλη φιλική πρώτα απ' όλα για τους κατοίκους, μια πόλη ζωντανή, που άρα είναι μια πόλη που αξίζει να επισκεφτείς. Αυτή η ζωντάνια, όπως ξέρετε, έχει αυτό που λένε και στο αμερικανικό real estate diversity ως μέρος της. Και εδώ πέρα έχουμε ένα πρόβλημα το οποίο ανακύπτει τον τελευταίο καιρό. Όπως γνωρίζετε, επίκειται το τέλος του προγράμματος στέγασης για ένα μεγάλο αριθμό προσφύγων στην Αθήνα. Και μάλιστα εργαζόμενοι ΜΚΟ επισημαίνουν ότι μαζί με ένα πιθανό κλείσιμο των camps, αυτό το πράγμα θα εκραγεί πάρα πολύ. Θα δημιουργήσει δηλαδή ένα μεγάλο πληθυσμό, ο οποίος αυτή τη στιγμή θα έχει σοβαρό πρόβλημα επιβίωσης. Πώς θα μπορούσε να συμμετέχει ο Δήμος στην επίλυσή του? Ωραία, νομίζω ότι εδώ πρέπει να το πιάσουμε από την αρχή. Και πρέπει να το πιάσουμε από την αρχή γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που η Αθήνα βρίσκεται αντιμέτωπη με ένα μεγάλο μεταναστευτικό ρεύμα. Δηλαδή, ανήκω σε μια γενιά που στις αρχές της δεκαετίας του 90 στα κάτω Πατήσια βρέθηκε στα σχολεία με πολλά παιδιά από την Ανατολική Ευρώπη. Και τότε υπήρχε μια μεγάλη συζήτηση για το αν
αυτό το κομμάτι θα δημιουργήσει προβλήματα, θα αλλάξει την πόλη προς αρνητική κατεύθυνση. Και μετά από όλα αυτά τα χρόνια, νομίζω ότι φάνηκε ότι με αυτά τα παιδιά πήγαμε μαζί σχολείο, παίξαμε μαζί. Σχεδόν όλοι πλέον σήμερα είναι Έλληνες πολίτες και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Άρα το πρώτο και το βασικό είναι ότι η Αθήνα μπορεί να αντιμετωπίσει αυτό το ρεύμα. Δεν έχουν δικαίωμα ψήφου, βέβαια. Πολλοί από αυτούς πλέον αποκτάνε δικαίωμα ψήφου μετά με τις διαδικασίες με την ηθαγένεια. Γι' αυτό λέω ότι είναι Έλληνες πολίτες, γιατί εκεί κρίνεται και η ιδιότητα του πολίτη. Θα έπρεπε να γίνει πιο γρήγορη διαδικασία. Συμφωνώ απόλυτα. Είχε γίνει και ακυρώθηκε από αλλά προχωράει. Γιατί ξεκίνησα από εκεί? Ξεκίνησα από εκεί για να πω ότι το έχουμε ξανακάνει και άρα γίνεται. Δεν μπορεί να γίνει μόνο με τους πόρους της Αθήνας, δηλαδή υπάρχει και ένα ζήτημα αλληλεγγύης και των υπόλοιπων δήμων προς την Αθήνα, γιατί μερικές φορές, το ξέρετε και εσείς, είναι λίγο εύκολο όλες οι υποδομές να φτιάχνονται είτε στην Αθήνα είτε στο κέντρο της Αθήνας. Αλλά πιστεύω ότι ο Δήμος μπορεί να συνεισφέρει σε αυτό, ξέροντας ότι δεν είναι αποκλειστικά δικό του κομμάτι. Δηλαδή είναι και ένα ευρύτερο κομμάτι και ευρύτερων συμφωνιών και δράσεις της κυβέρνησης. Αλλά ο Δήμος σίγουρα μπορεί να προσφέρει και σίγουρα μπορεί να προσφέρει ειδικά στο κομμάτι της ένταξης, δηλαδή σε ζητήματα γλωσσομάθειας. Μέχρι στιγμής πώς τα έχει πάει σε αυτό? Νομίζω ότι ο Δήμος της Αθήνας, ξαναλέω γιατί μου είναι εύκολο να κάνω κριτική σε πάρα πολλά σημεία στη διοίκηση Καμίνη, αλλά στο ζήτημα του προσφυγικού νομίζω ότι ήταν ένα από τα στοιχεία που άφησε ένα θετικό αποτύπωμα. Δηλαδή και στο συντονισμό δράσεων ο Δήμος έπαιξε έναν κρίσιμο ρόλο μέσα από την αρμόδια αντιδημαρχία που υπήρχε. Και άρα πάνω στο συγκεκριμένο στοιχείο έχουμε μία πρώτη βάση πάνω στην οποία μπορούμε να δουλέψουμε. Δηλαδή δεν ξεκινάμε από το μηδέν. Η συνολική κοινωνική πολιτική, πώς τη βλέπετε να έχει πάει? Η συνολική κοινωνική Γιατί είχε κατηγορηθεί κάποια στιγμή, από ό,τι θυμάμαι, και ο κ. Καμίνης για τη στάση του στο ζήτημα των αστέγων, ότι υπάρχουν ελλειπείς λύσεις στο θέμα. Να δώσω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Θεωρώ ότι ο Δήμος της Αθήνας δεν είχε προτεραιότητες για να χρησιμοποιήσει όλους τους πόρους που είχε στη διάθεσή του. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή ρωτήσει το Δήμο της Αθήνας, πες μου ακριβώς ποιο είναι το δικό σου κτηριακό απόθεμα, δεν μπορεί να σου απαντήσει την καταγραφή του κτηριακού αποθέματος. Και μπαίνει ένα ερώτημα. Γιατί αυτό? Γιατί δεν έγινε αυτή η επιλογή να προχωρήσει αυτή η καταγραφή. Τι γίνεται αυτή τη στιγμή? Ένα κομμάτι αυτού του αποθέματος, γύρω στα 460 ακίνητα, κάνουν έναν ακριβό διαγωνισμό 7,6 εκατομμυρίων για να προσλάβουν έναν τεχνικό σύμβουλο για να κάνουν στην πραγματικότητα real estate με αυτά τα κίνητα. Εμείς τι λέμε? Ότι με 7,6 εκατομμύρια ο Δήμος θα μπορούσε να προσλάβει για 18 μήνες 300 μηχανικούς και να φτιάξουν ένα συνολικό σχέδιο αξιοποίησης του κτηριακού αποθέματος, με πρώτο κριτήριο την κατοικία, όπου το κτίριο είναι προσβάσιμο για κατοικία. Δεύτερο κριτήριο κοινωνικές υποδομές, από λέσχες φιλίας, παιδικούς σταθμούς ή οτιδήποτε άλλο κρίνει και η γειτονιά, γιατί αυτά δεν μπορούν να κρίνονται απλά κεντρικά στο Δημαρχείο, δηλαδή πρέπει και οι ίδιες οι κοινότητες να βάζουν προτεραιότητες. Και όπου έχεις κτίρια τα οποία αντικειμενικά το κτίριο, όπως λέμε, σε πηγαίνει σε εμπορική χρήση, αυτά τα χρήματα να γυρνάνε στον κοινωνικό προϋπολογισμό. Γιατί έδωσα αυτό το παράδειγμα? Για να πω ότι ο Δήμος θα μπορούσε να κάνει πολύ περισσότερα αν χρησιμοποιήσει πρώτα απ' όλα τα εργαλεία που ήδη έχει και όχι να δημιουργήσει νέα. Ναι, αυτό που λέτε για τις κοινότητες έχει ένα ενδιαφέρον, γιατί είναι λίγο αποδυναμωμένη η δράση των πολιτών στην Αθήνα. Και ήθελα να ρωτήσω το εξής. Η Ανοιχτή Πόλη είχε μια τέτοια παράδοση εξ αρχής ως παράταξη. Αλλά θέλω να ρωτήσω πώς επηρεάστηκε μετά από τις ανακατατάξεις το ΣΥΡΙΖΑ μετά το καλοκαίρι του 2015. Και το ρωτάω δεδομένου ότι και οι τρεις πρώην επικεφαλείς έχουν αποχωρήσει και ένας από τους εκλεγμένους δημοτικούς συμβούλους είναι πλέον υποψήφιος με λαϊκή συσπήρωση. Αντικειμενικά το καλοκαίρι του 2015 ήταν μια μεγάλη τομή για όλο το χώρο. Για όλη την ελληνική αριστερά, όχι μόνο για το ΣΥΡΙΖΑ. Νομίζω όμως ότι φαίνεται από την ίδια τη δομή της Ανοιχτής Πόλης το γεγονός ότι έχει κρατήσει τη ζωντάνια μέσα στις γειτονιές κτλ. Φαίνεται στα κοινοτικά ψηφοδέλτια που ήδη έχουν ανακοινωθεί ότι αυτό το σοκ έχει ξεπεραστεί και συνεχίζει να λειτουργεί κανονικά η Ανοιχτή Πόλη. Δηλαδή, νομίζω ότι ήταν μικρότερος ο αντίκτυπος, ακριβώς γιατί σε τέτοιες δραστηριότητες, σε πιο μετοπικά σχήματα, είναι και πιο εύκολο να βρεις περισσότερα πράγματα που σε ενώνουν, περισσότερα πράγματα δηλαδή που έχεις να παλέψει μαζί μέσα σε μια γειτονιά από ότι σε αυτό που ονομάζουμε κεντρική πολιτική σκηνή. Εντάξει, απλά έχει τη δυνατότητα πλέον να μπορεί να λειτουργήσει ως το κύτταρο της οργάνωσης σε κοινότητες στις γειτονιές. Η Ανοιχτή Πόλη συνεχίζει να λειτουργεί έτσι. Δηλαδή, το κοινοτικό μας πρόγραμμα, τα κοινοτικά ψηφοδέλτια είναι κάτι το οποίο δεν συζητήθηκε κεντρικά. Είναι κάτι το οποίο το αποφάσισαν οι οργανώσεις της Ανοιχτής Πόλης, τα σχήματα της Ανοιχτής Πόλης σε κάθε κοινότητα. Και για να επιστρέψω στην προηγούμενη παρατήρηση, γιατί είναι πολύ σημαντική. Αν δεν σκεφτούμε την Αθήνα ως αυτό που λέμε όντως 7 διαφορετικοί δήμοι, μερικές φορές βάζουμε και τη φράση μικρή, το οποίο μπορεί να είναι και λίγο υπερβολική, γιατί αν σκεφτούμε την Αθήνα και οι 7 κοινότητες δεν είναι μικροί δήμοι. Το καλύτερο Δημοτικό Συμβούλιο και το καλύτερο Δήμαρχο να έχεις, δεν μπορεί να λυθούν τα πάντα. Και εδώ είναι κρίσιμο ότι στο νέο νομοθετικό πλαίσιο έχεις τη δυνατότητα να σπάσεις αρμοδιότητες προς τις κοινότητες
και να δώσει και εργαλεία όπως το συμμετοχικό προϋπολογισμό. Δηλαδή, είναι διαφορετικό να πω εγώ στην 7η κοινότητα ότι έχεις 5 εκατομμύρια για τεχνικά έργα και να αποφασίσει η κοινότητα όμως ποια είναι τα έργα που πρέπει να γίνουν. Δηλαδή, να αποφασίσει η κοινότητα ποιες είναι οι προτεραιότητες. Ναι, υπάρχει όμως μια διαφορά την οποία είναι αρκετά ορατή στην παράταξη με το 2014 ή τουλάχιστον εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ έντονη, ότι έβλεπα τότε να υπάρχουν συζητήσεις για τη δημιουργία υπαίθριας αγοράς στα πρότυπα της Κωνσταντινούπολης στην Αθηνά. Έβλεπα να υπάρχει συζήτηση για οργανισμό διαμεσολάβησης ανάμεσα σε νοικιαστές και ιδιοκτήτες. Και τώρα βλέπω τη συζήτηση να περιστρέφεται γύρω από τελείως διαχειριστικά θέματα, να το πω έτσι. Ποιος θα αλλάξει τις λάμπες, ποιος θα μαζέψει τα σκουπίδια, σε τι αποδίδεται αυτή την αλλαγή. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, επιτρέψτε να διαφωνήσω λίγο με το διαχειριστικά. Ειδικά για τα σκουπίδια, νομίζω ότι είναι ορισμός του αν θέλουμε να σκεφτούμε διαφορετικά και το ίδιο το παραγωγικό και οικολογικό μοντέλο. Η Αθήνα είναι μια πόλη η οποία θα έπρεπε να στέλνει για ανακύκλωση το 25% των απορριμμάτων της και θα έπρεπε να στέλνει για ταφή μάλλον το 25% των απορριμμάτων της και στέλνει για ταφή το 92% των απορριμμάτων της. Θα έπρεπε να ανακυκλώνει 50 και ανακυκλώνει 5. Το να συστήσουμε επιτέλους για ανακύκλωση σε αυτή την πόλη είναι κρίσιμο και στο κομμάτι της βιωσιμότητας της πόλης, αλλά και στο κομμάτι της αξιοπρέπειας των ανθρώπων. Δηλαδή, όταν ζεις σε αυτή την πόλη, όταν ζεις σε αυτές τις γειτονιές, το να είναι καθαρή η γειτονιά σου και να είναι φωτισμένη είναι ζήτημα αξιοπρέπειας. Δηλαδή, θεωρώ ότι δεν μπορούμε να υποτιμάμε αυτά τα μικρά της διαχείρισης, τα οποία κατά τη γνώμη μας είναι πολύ μεγάλα. Απ' την άλλη, στο ζήτημα, παραδείγματος χάρη της υπαίθριας αγοράς, έχουμε ήδη τοποθετηθεί σε αυτό. Είναι η θέση μας απέναντι στα ζητήματα του παραεμπορίου, γιατί γίνεται πολύ εύκολα ένας εντυπωσιασμός. Πηγαίνω, βγάζω ένα βιντεάκι έξω από την ΑΣΟΕ, δείχνω 2 πάγκους και λέω «Α, κοιτάξτε εδώ παραεμπόριο». Τη στιγμή που έχω υποψήφιο τον αντιδήμαρχο της Δημοτικής Αστυνομίας που ευθύνεται για το γεγονός ότι δεν έχει χωροθετηθεί μια υπαίθρια αγορά, ένα υπαίθριο παζάριο που τα σωματεία των ρακοσυλλεκτών να μπορούν να είναι εκεί, να γίνεται το εμπόριο. Έχει οριοθετηθεί, αν δεν απατώμε, κάτω από τον Ελαιώνα, που είναι αυτή τη στιγμή. Δεν είναι ακριβώς οριοθετημένο. Είναι η μαγεία της διοίκησης το να έχεις κάτι που είναι στα όρια του νόμου και του παράνομου, έτσι ώστε όλος αυτός ο κόσμος να εξαρτάται από τη διοίκηση. Γιατί όταν δεν βάζεις και δεν καθαρίζεις τους κανόνες, τότε αναγκάζεις αυτούς τους ανθρώπους να είναι στα όρια της νομιμότητας και να έχουν ανάγκη πάντα μια πολιτική διαμεσολάβηση. Και σε πάρα πολλά πεδία έχει λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο η σημερινή διοίκηση. Έχω να πω βέβαια ότι παρατηρώ και κάποιες αλλαγές, κάποιες αντιφάσεις, θα το έλεγα έτσι, ίσως, ανάμεσα στο πρόγραμμα 14 και το σήμερα. Και το λέω γιατί ακριβώς έχει μια συνέχεια η παράταξη και θα έχει ενδιαφέρον λίγο να το δούμε έτσι. Για παράδειγμα, τότε έβαζε πολύ μπροστά η Ανοιχτή Πόλη το θέμα του κτηριακού αποθέματος που είπατε. Και τώρα υπάρχει μια ενεργή διένεξη με το Δήμο, η οποία έφτασε και στο ΣΤΕΑ, αν δεν απατώμε, για την συντήρηση των εγκαταλειμμένων κτηρίων, η οποία μπήκε και ανατέθηκε στην Ανάπλαση Αθήνα, την εταιρεία. Δεν θεωρείτε ότι αυτό αποδυναμώνει το Δήμο? Δεν έχει ένα δίκιο ο κ. Καμίνης να διαμαρτύρεται? Αν πάρετε ακριβώς τα πρακτικά από τη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου, η τοποθέτηση του κ. Καμίνη είναι ότι δεν διαφωνεί με την ύπαρξη της ανάπλασης. Διαφωνεί με το γεγονός ότι ο Δήμαρχος δεν είναι πρόεδρος στην ανάπλαση. Νομίζω ότι σε οποιοδήποτε φυσιολογικό άνθρωπο της πόλης, μια τέτοια τοποθέτηση περισσότερο μοιάζει με 2 ανθρώπους που τσακώνονται για το ποιανού είναι το χωράφι, παρά για ουσιαστική πολιτική διαφωνία στο πώς λειτουργούμε και πώς όχι. Η ανάπλαση για μένα είναι μία από τις θετικές ειδήσεις της πόλης. Παραδείγματος χάρη, ο Δήμος δεν θα μπορούσε ποτέ με δικές του δυνάμεις να συζητήσει για το άνοιγμα του Ηλισσού. Το γεγονός ότι έχεις μια κρατική δομή η οποία συνεχίζει την πορεία της ενοποίησης αρχαιολογικών χώρων, που ήταν μια εταιρεία του Δημοσίου που καταργήθηκε στα μνημονιακά χρόνια. Και μάλιστα στην ενοποίηση αρχαιολογικών χώρων ο Δήμος δεν συμμετείχε, ούτε ο Δήμος ούτε η Περιφέρεια. Το γεγονός ότι στην ανάπλαση και ο Δήμος και η Περιφέρεια έχουν θέση στο Δουσού σε ευρύτερα ζητήματα, γιατί είναι πολύ μπλεγμένο το ζήτημα των αρμοδιοτήτων στην Αθήνα. Άρα το γεγονός ότι το Δημόσιο φτιάχνει ένα κόμβο που συναντιούνται ο Δήμος, η Περιφέρεια και τα Υπουργεία, μπορεί να βοηθήσει να λυθούν πολλά προβλήματα. Αν σήμερα καταργηθεί η ανάπλαση, ο Δήμος δεν έχει το δυναμικό να λύσει τέτοια πράγματα. Δεν θα μπορούσε να κάνει, να τα δώσει σε έναν εργολάβο και έναν ιδιώτη. Ο ίδιος δηλώνει ότι έχει ένα σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, το οποίο είναι ακριβώς αυτό το οποίο παραγωνίζεται μάλλον από την σύσταση της εταιρείας. Ο ίδιος έχει κάνει 9 χρόνια δήμαρχος και δεν έχουμε δει κανένα τέτοιο σχέδιο ανάπλασης. Τα προσφυγικά ήταν ακόμα στον τρόπο που ήταν και αυτή τη στιγμή προχωράει διαγωνισμός για τα προσφυγικά. Άρα νομίζω ότι αυτό το αποτέλεσμα, αυτό το έχει λύσει η ίδια η ζωή. Τα ίδια τα έργα της εταιρείας, πώς τα βλέπετε? Δηλαδή, αναφέρατε την ανάπλαση, το άνοιγμα του Ηλισσού. Διάβασε μια κριτική από τον κύριο Χατζημιχάλη, καθηγητή στο Γεωπονικό, νομίζω. Όχι, στο Χαροκόπιο. Στο Χαροκόπιο. Χατζημιχάλης. Ο οποίος έλεγε ότι υπάρχει πρόβλημα υδροδότησης του Ηλισσού. Ότι δεν είναι. Δηλαδή, στην πραγματικότητα κατηγορούσε ότι αυτό δεν είναι ακριβώς δεν έχουν σκεφτεί πολύ καλά ως σχέδιο η εταιρεία. Κοιτάξτε, στο συγκεκριμένο ζήτημα υπάρχει και μια ενεργή σχέση με την ΕΙΔΑΠ.
και είναι ένας διάλογος. Το έδωσα ως ένα παράδειγμα. Αλλά συνολικά το έργο της ανάπλασης θεωρώ ότι είναι κρίσιμο και στο κομμάτι των προσφυγικών, που είναι το πεδίο που τρέχει σε πρώτο πλάνο, και όλη η ιστορία για την ανάπλαση γύρω από το Πολυτεχνείο, δηλαδή με τις πεζοδρομήσεις σε Στουρνάρα, το Σίτσα και το πώς μπορεί να αναπλαστεί συνολικότερα η περιοχή, πώς θα φτιαχτεί μια διαδρομή από το λόφο του Στρέφη μέχρι το Λυκαβητό. Έργα τα οποία κατά την γνώμη είναι πολύ χρήσιμα για να δοθεί μια διαφορετική κατεύθυνση στην Αθήνα. Αλλά νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να συζητήσουμε πέρα από τα μεγάλα έργα της Αθήνας, πρέπει να συζητήσουμε και για τα μικρά. Γιατί είναι εύκολο στο δημόσιο διάλογο να πιάνουμε τα ζητήματα του εμπορικού κέντρου και συνολικότερα του κέντρου της Αθήνας. Αλλά πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει καν ότι υπάρχουν γειτονιές στην Αθήνα που δεν έχουν ακόμα αποχέτευση. Το 2019 υπάρχουν γειτονιές στην Αθήνα, στον Κολωνό παραδείγματος χάρη, μια συγκεκριμένη περιοχή που λειτουργεί ακόμα με βόθρο. Θέλω να πω, είναι λίγο προσβλητικό για τους ανθρώπους αυτής της πόλης να βλέπεις ο δημόσιος διάλογος να εγκλωβίζεται πάντα σε πιο εύκολα, ας πούμε, επιτραπεί ο λόγος, η φράση θέματα ή σε πιο θέματα κέντρου και βιτρίνας και όχι σε όλα τα μικρά που όμως φτιάχνουν την καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων. Ναι, να κάνω μια τελευταία ερώτηση. Η ανάπλαση Αθήνας επικρίθηκε πάρα πολύ και για τη σύστασή της. Δηλαδή, υπόθηκε, γράφτηκε από πάρα πολλούς ότι θα έπρεπε κανονικά να ανοίξει το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Ανταυτού και έχει μπει υπό τη δικαιοδοσία του κυρίου Φλαμπουράρη και του κυρίου Σπίρτση, στον οποίο ο ένας είναι πρώην μέτοχος σε τεχνική εταιρεία και ο άλλος έχει οικογενειακή σχέση εξαγγιστίας με ιδιοκτήτη τεχνικής εταιρείας. Δεν θεωρείται τη δυσπιστία απέναντι στην εταιρεία κάπως δικαιολογημένη με αυτό το δεδομένο? Κοιτάξτε, όταν έχει ζήσει το ελληνικό πολιτικό σύστημα με τον τρόπο που το έχει ζήσει, οποιαδήποτε συζήτηση περί διαφθοράς σχέσεων είναι φυσιολογικό να είναι η πρώτη συζήτηση. Νομίζω όμως ότι το έργο της ανάπλασης είναι αυτό το οποίο κρίνεται και από το έργο με το οποίο έχει γίνει μέχρι στιγμής. Το γεγονός ότι γίνονται όλα μέσα από καθαρείς διαγωνισμούς και τα αποτελέσματα τα οποία προχωράνε, νομίζω ότι δικαιώνει την επιλογή της να λειτουργήσει η ανάπλαση. Δηλαδή, δεν θεωρείτε ότι θα πρέπει να είναι στο Υπουργείο Περιβάλλοντος? Δεν μπορώ να πω ότι οτιδήποτε συντονίζει τέτοιες δομές, θεωρώ ότι είναι σημαντικότερο να ανήκει σε ένα Υπουργείο Συντονισμού. Δηλαδή, ο κ. Φλαμπουράρης είναι υπουργός συντονισμού του κυβερνητικού έργου. Οπότε νομίζω ότι η επιλογή συντονισμού είναι συνολική. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος συμμετέχει μέσα. Τώρα, ποιος μπορεί να έχει τον πρώτο ή τον δεύτερο λόγο, νομίζω ότι μέχρι στιγμής δεν έχει προκύψει διαφωνία επί της αρχής σε συγκεκριμένη κατεύθυνση και νομίζω ότι εκεί θα κριθεί. Πεζοδρόμηση του Πανεπιστημίου. Πεζοδρόμηση του Πανεπιστημίου ήταν. Γυρνάω στο προηγούμενο θέμα. Πολλές φορές συζητάμε για πράγματα χωρίς να έχουμε το σύνολο των δεδομένων και των επιστημονικών δεδομένων που έχουμε να συζητήσουμε. Δηλαδή, την προηγούμενη φορά που συζητιόταν ένα τέτοιο project, στην πραγματικότητα έχει γίνει χωρίς πραγματική συγκοινωνιακή μελέτη, κυκλοφοριακή μελέτη. Και το κυκλοφοριακό είναι ένα από τα κεντρικά ζητήματα αυτή τη στιγμή της Αθήνας. Είναι μερικές φορές εύκολες λύσεις οι γενικευμένες πεζοδρομήσεις. Αν συζητήσετε με ανθρώπους από το πολεοδομικό πεδίο, θα σας πούνε ότι πλέον δεν είναι η πρώτη λύση απαραίτητα η πεζοδρόμηση. Δηλαδή, μπορεί να είναι πολύ καλύτερη λύση το πώς φτιάχνω δημοτική συγκοινωνία, το πώς φτιάχνω δρόμους ήπιας μεταφοράς, γιατί και οι πεζοδρομήσεις μπορεί να φέρουν αρνητικά αποτελέσματα. Άρα, εγώ θα ξεκίναγα ότι χρειαζόμαστε πρώτα απ' όλα μια κυκλοφοριακή μελέτη συνολική για την Αθήνα και μετά στη βάση αυτού να προχωρήσουμε σε αυτό που συμφωνώ απόλυτα, περιορισμός του αυτοκινήτου. Και λέω περιορισμούς του αυτοκινήτου γιατί θεωρώ ότι αυτό είναι το πρώτο στοιχείο από το οποίο ξεκινάμε να σχεδιάζουμε τα υπόλοιπα. Μπορεί να γίνει με σωστό τρόπο, μπορεί να γίνει με λάθος τρόπο. Παράδειγμα, λάθος τρόπο, το μεγάλο πείραμα που ζούμε αυτή τη στιγμή στην Αθήνα με τα βατίνια. Δηλαδή, χωρίς κανένα σχεδιασμό, απλά πετάμε 200 βατίνια στο κέντρο της Αθήνας και περιμένουμε να δούμε πότε θα προσγειωθεί ένας πιτσιρικάς στον Παμπρίζ ενός ταξιτζή για να πούμε ότι, όπα παιδιά, μάλλον δεν το πήγαμε καλά και πρέπει να μιλήσουμε για κανόνες. Ευτυχώς αυτό δεν έχει συμβεί ακόμα. Κύριε Λιόπουλε, ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ.